καλωσορίζω στην επίσημη ιστοσελίδα της Wonder International Realty. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Δημήτρης Πεκλιβανίδης, Founder and CEO της εταιρείας. Η Wonder International Realty ιδρύθηκε από εμένα και τη σύζυγό μου Χριστίνα Διακοπούλου το 2017, κυριολεκτικά με μηδενικά κεφάλαια και μέσα από το σαλόνι του σπιτιού μας. Ήταν η ανάγκη ενός νεαρού ζευγαριού να ξεφύγει από τη δεινή οικονομική κατάσταση που βρισκόμασταν για πολλά χρόνια. Έτσι, μια startup στον τομέα των ακινήτων ξεκίνησε, ώστε να γίνει ένα success story. Όλα αυτά τα χρόνια δεν έχουμε αναζητήσει επενδυτικά κεφάλαια και προχωράμε βασιζόμενοι στα έσοδα από τις πωλήσεις ακινήτων. Έτσι, κατέχουμε το 100% της εταιρείας και δεν χρωστάμε σε κανέναν. Μετά από 6 χρόνια λειτουργίας, η εταιρεία μας αποτελεί μία από τις καλύτερες χρηματομεσητικές εταιρείες στην Ελλάδα. Διαθέτουμε ένα μαγευτικό γραφείο στην παραλιακή λεωφόρο της Γλυφάδας και ένα υποκατάστημα σε στρατηγικό σημείο στην περιοχή του Συντάγματος. Το πορτφόλιό μας αποτελείται από ακίνητα αξίας άνω του 1 δισεκατομμυρίου και έχουμε χιλιάδες πελάτες που μας εμπιστεύονται. Πριν κάποια χρόνια δεν μας γνώριζε κανείς, αλλά αυτό δεν ήταν ικανό να μας πτωίσει. Ποτέ δεν πιστέψαμε ότι θα φτάσουμε ως εδώ τόσο γρήγορα, αλλά ήμασταν διατεθειμένοι να παλέψουμε χωρίς όρια για την επιτυχία. Για να κατακτήσεις την κορυφή πρέπει να είσαι πειθαρχημένος, να έχεις αστήρευτη υπομονή και να αγαπάς αληθινά αυτό που κάνεις. Το όραμά μας είναι η Wonder International Realty να γίνει η μεγαλύτερη εταιρεία στη χώρα και ταυτόχρονα να διατηρήσει τις ίδιες αξίες και ποιότητα που έχουμε παγιώσει από την πρώτη ημέρα. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Θέλω να ξέρετε ότι θα χαρώ πολύ να σας γνωρίσω και από κοντά και να είστε σίγουροι πως μαζί με τη σπουδαία ομάδα μας θα σας κάνουμε πιο ήρεμους, πιο πλούσιους και πιο ευτυχισμένους. Αναπόφευκτα θα μας αγαπήσετε.